Καλημέρα, καλό μεσημέρι, καλό βράδυ, δεν ξέρω και εγώ τι ώρα με βλέπετε παιδιά. Άλλο ένα vlogάκι, είμαι σπίτι. Μόλις έφαγα μια κοτόπιτα που είχα αγοράσει χθες από το Σκλαβενίτη. Και εντάξει, έφαγα λίγο χθες, άφησα και λίγο το σημερινό. Δεν σας έκανα λίγο ένα μικρό update στο σπίτι. Δεν ξέρω όποιος θυμάται, η αλήθεια είναι. Έχω κάνει πάρα πολλά βιντεάκια, ειδικά στο TikTok, εποχές TikTok τώρα, που έκανα βιντεάκια εδώ. Και αν το καταλαβαίνετε καθόλου, είναι άδειο. Το μπαρ είναι ελεύθερο, οι σκάλες εκεί είχε κάτι κουτιά και τέτοια. Έτσι, όπως σας είπα και στο προηγούμενο story time, στο προηγούμενο βίντεο, σας είχα πει ότι λόγω κάποιων θεμάτων έφυγε και η μητέρα μου συγχωρεμένη. Της φτιάξαμε εδώ τη γωνία που αυτό δεν σας έδειξα, έτσι δεν σας το έδειξα. Είναι η γωνία της μητέρας μου, παιδιά, έτσι με το τεφρεδάκι και όλα. Και την τιμούμε εκεί και της ανοίγουμε πάντα ένα κεράκι το βράδυ ειδικά. Και έτσι και την έχουμε δίπλα μας συνεχόμενα. Και εγώ εννοείται μετά έκανα και κάποιες δουλειές στο σπίτι. Έτσι, ορίστε το σπιτάκι. Αυτό ήταν το μικρό update γι' αυτό. Λοιπόν, δεν είναι όμως αυτό το θέμα μου. Δεν ήταν το θέμα μου να μιλήσω για το σπίτι. Το θέμα είναι ότι σήμερα έχω ένα ραντεβού με τον οδοντίατρο. Οπότε θα κάνω ένα βίντεο τώρα να δείτε τα δόντια μου. Τώρα είναι λευκά, ναι, το ξέρω. Δεν θα πάω να κάνω λεύκανση, δεν θα πάω. Είναι, άμα δείτε λίγο το χαμόγελό μου, εδώ, αυτό και είναι φαγωμένα. Δηλαδή, ξέρω εγώ, έχετε τύχει ποτέ να κοιμόσαστε και να τρώτε τα δόντια σας, να τρίζετε τα δόντια σας στον ύπνο σας, τέλος πάντων. Εγώ το κάνω, αλλά φοράω τα μασελάκια, οπότε όχι. Αλλά αυτό είναι καιρό, δηλαδή, έτσι, δεν είναι. Το είχα φτιάξει, ειδικά αυτό το δόντι εδώ πέρα. Ναι, το είχα φτιάξει. Αλλά δυστυχώς έσπασε. Εντάξει, σπάνε αυτά τα δόντια, παιδιά, γιατί εντάξει, κάποια στιγμή θα φας ένα κοτόπουλο, ξέρω εγώ, θα φας λίγο το. Συγγνώμη γιατί μόλις έφαγα. Θα φας λίγο το κοτόπουλο, θα νταγκώσεις λίγο το κόκαλο και θα φύγει ένα δοντάκι. Λοιπόν, ναι, οπότε αυτό είναι το δόντι. Είναι κατάλευκο όμως, Προσέχω πάρα πολύ την οδοντοστοιχεία μου, τέλος πάντων μου. Και οπότε ναι, σήμερα έχω ένα ραντεβουδάκι, θα σας φέρω μαζί μου. Καλά, θα σας φέρω μαζί μου στο οδοντίατρο μέσα. Απλά αυτό είναι το before. Θα σας δείξω και ένα after μόλις φτάσω εκεί και τελειώσει η δουλειά. Εντάξει. Βλέπετε τη διαφορά. Κάτσε. Λες και είμαι πολύ το after. Γεια σας, παιδιά. Καλά, το κρεβάτι είναι ό,τι να, εντάξει. Το κρεβάτι είναι ό,τι να είναι. Απλά είμαι πάρα πολύ χαρούμενος, παιδιά, δεν. Επιτέλους. Εν τω μεταξύ, έκλεισα ραντεβού για 2 ώρες και τελειώσαμε στη 1 ώρα και 1 τέταρτο. Και νόμιζα, λέω, ωραία, μπορεί να είναι και μέρα ακόμα. Εν τω μεταξύ 7 η ώρα, 7 και 4, έτσι. 6 ώρα είχα ραντεβού. Αλλά άργησα να μπω, καθυστέρησα τέλος πάντων να ξεκινήσει. Τελείωσα εγώ μετά από κάποια ώρα, δεν θυμάμαι κι εγώ. Ενώ εκεί που έλεγα εντάξει, 2 ώρες θα φύγω 8, αλλά φύγαμε νωρίτερα. Λέω, ξέρεις τι, ίσως πάω να δείξω λίγο το Vestrom, γιατί σας είχα πει και στο προηγούμενο vlog ότι έχουν γίνει και κάποιες αλλαγές και εξελίξεις με τη μηχανή μου. Αλλά είναι βράδυ έξω, τι να κάνω. Τέλος πάντων, θα προσπαθήσω αύριο, όσο είναι μέρα, να κάνουμε μια βόλτα στην παραλιακή εφόσον σχολάσω από τη δουλειά. Και θα σας δείξω και τα updates για τη μηχανή, παιδιά. Να δείτε τι έχω κάνει. Όσο για το παπί, όποιος το θυμάται αυτό, ακόμα είδατε τα πράγματα. Όποιος το θυμάται, τέλος πάντων θα τα εξηγήσουμε αυτά σε δεύτερο χρόνο. Προς το παρόν, πρέπει να τα προσέχω πάρα πολύ τώρα, η αλήθεια είναι, γιατί τα δόντια μου είναι. Μπράβο. Ένα πράγμα που μισώ το περισσότερο είναι όταν ξεχνάω τα γυαλιά μου ενώ έχει πολύ ωραίο καιρό. Αλλά βρίσκομαι τώρα. Πώς να το δείξω τώρα? Με το μωρό. Λοιπόν, ήρθα τώρα εδώ στην 4η Μαρίνα στην Γλυφάδα μόνο και μόνο για να σας δείξω τι, όπως είπα και πριν, τι έχω κάνει και τι αλλαγές έχουν γίνει πάνω στην Vestrom. Οπότε ξεκινάμε. Έχουμε και λέμε κάγκελα πίσω.
Ωραία, αυτά είναι αφεντικά κάγκελα, το οποίο είναι για να κάνω ταξίδια τριβάλιτσος. Το μόνο πρόβλημα είναι ότι δεν έχω ακόμα τις βαλίτσες. Όπως βλέπετε και τα φλασάκια έχουν αλλάξει. Σιγά και τα φλασάκια έχουν αλλάξει. Είχε κάτι κουμούτσες εδώ, κάτι τεράστια. Ξέρετε πως είναι της Vestrom. Και εγώ έβαλα αυτά τα τριγωνικά. Ισχύει και για το μπροστά. Κάτσε να δείξουμε και πως είναι το. Να το. Βλέπετε το φλασάκι. Ωραίο, Λοιπόν, συνεχίζουμε με την ανατομική σέλα. Αυτή εδώ είναι η ανατομική σέλα. Όποιος ξέρει, οι σέλες είναι κανονικά πολύ ωραίο έτσι όπως είναι από τη Vestrom. Αλλά μόλις βάλεις μια ανατομική, παιδιά, αλλάζει όλη πραγματικά την ευχαρίστηση της διαδρομής και του ταξιδιού σου. Ανατομική σέλα με black carbon, grey μάλλον carbon, και λευκό, πώς λέγεται? Λευκό Vestrom λογότυπο. Λοιπόν, πάμε τώρα πιο χαμηλά, πιο χαμηλά, και πάμε προς τα εδώ. Όπως δεν βλέπετε προβολάκια, έχω βάλει προβολάκια LED. Ωραία, αυτά τα LED νομίζω ερχότανε, είναι kit, ωραία, νομίζω στα 100 ευρώ. Και ήταν τύπου plug and play. Απλά τα κουμπώνεις πάνω στα κάγκελα και με τα καλώδια και τα ηλεκτρικά τα περνάς μέχρι την μπαταρία και δουλεύουν άψογα. Λοιπόν, επίσης θέλω να σας δείξω και τους καθρέφτες. Είναι τριγωνικοί, τύπου έτσι. Όποιος ξέρει τους καθρέφτες του Vestrom ήταν τετράγωνα και τώρα είναι τριγωνικά. Επίσης, καινούριες μανέτες σπαστές πάνω και από πάνω. Και καλά. Ρυθμιζόμενες εδώ. Και επεκτηνόμενες, πώς λέγεται, με λογότυπο Vestrom. Το ίδιο και από την άλλη μεριά. Πολλές αλλαγές, δεν λέτε? Και κάπως έτσι φαίνεται από μακριά, με τα προβολάκια, τα φλασάκια, και από μακριά φαίνεται η ανατομική σέλα. Τώρα έχω βάλει το κράνος προς τα εκεί, αλλά τέλος πάντων. Λείπουν ακόμα μικροπραγματάκια που θέλω να κάνω, όπως να φτιάξω αυτό το βαθούλωματάκι που έχει εδώ και να αλλάξω όλο αυτό το αυτοκόλλητο. Γιατί αυτό, όπως βλέπετε, ξεκολλάει. Είναι κακής ποιότητας, απλά το έβαλα πολύ προσωρινά. Και εννοείται βάψιμο, παιδιά. Θα φύγουν όλα τα λογότυπα και θα γίνει όλο μαύρο ματ χρώμα. Ποιο είναι τώρα το μέλλον αυτής της μηχανής? Μόλις τελειώσω και το αποτελειώσω, τέλος πάντων, και το φτιάξω ολόκληρο, μόλις βρω και τις βαλίτσες και εννοείται το βάψω, τότε θα πάει για πώληση. Για πότε θα πάει για πώληση δεν ξέρω. Αυτές είναι οι αλλαγές που έκανα πάνω σε αυτή τη μηχανή. Αφήστε μου κάτω στα σχόλια. Σας άρεσε ή μπα? Ήθελα και εγώ να ξεκινήσω και να συνεχίσω την καριέρα μου στο YouTube. Ναι. Δεν είχα τίποτα να κάνω. Τελείωσα εγώ με τη μηχανή και αυτά. Και κάθομαι εγώ εδώ μια χαρά στην καρέκλα μου, παιδιά. Χαλαρός. Και εγώ είμαι σε φάση, έτσι όπως κάθομαι, προς τα εκεί που είναι το Pikachu. Έχω την GoPro, την 5. Και εγώ είμαι σε φάση, αυτή την Κυριακή θα έχω να κάνω βόλτα πάλι, ταξίδι. Γιατί όπως σας είχα πει, στο ταξίδι που πήγα στο Φράγμα, κάθε Κυριακή πλέον, έτσι, εφόσον μου το επιτρέπει ο καιρός, είτε μόνος μου είτε με παρέα, θα πάω να επισκεφτώ 1, 2, 3, 4 σημεία της Ελλάδας για κάθε Κυριακή μονοήμερη, έτσι. Και εγώ είμαι σε φάση, έχω μόνο την GoPro, έχω το καινούριο κινητό, έχω το ασύρματο μικρόφωνο της Boya. Όποιος δεν το ξέρει, πήρα ένα ασύρματο μικρόφωνο πέρσι. Το είχα κάνει και review και τα σχετικά. Δεν είναι και η καλύτερη αγορά, αλλά κυριολεκτικά για κάποιον που ξεκινάει YouTube και θέλει να κάνει, ξέρω εγώ, να ηχογραφήσει τον εαυτό του από μακριά και τα σχετικά σε μια καλή σχετική ποιότητα ήχου. Μην φανταστείτε όμως τίποτα έτσι τρελό. Είναι αυτό εδώ, είναι με USB-C, ταιριάζει με κινητά Samsung και με τα τελευταία τεχνολογία iPhone 15, δηλαδή από το iPhone 15 και μετά, το οποίο μπαίνει USB-C. Αυτό είναι το receiver του και αυτό εδώ είναι το μικροφωνάκι του. Έτσι, έχω και το σφουγγάρι που μπαίνει από πάνω και αυτό κάνει clip-on. Έτσι, ωραία. Και το βάζεις, ξέρω εγώ, στη μέση για να πιάνει τον ήχο της φωνής σου. Λοιπόν, η ποιότητα σε αυτό εδώ πραγματικά εμένα με έχει εκπλήξει. Δεν είναι το καλύτερο, δεν είναι super wow, δεν είναι σαν τη Rode Wireless, δεν είναι σαν τη DJI μικρόφωνο, ξέρω εγώ τι. Αλλά παιδιά, για κάποιον που ξεκινάει είναι ό,τι πρέπει. Value for money, γιατί αν θυμάμαι καλά αυτό το set εδώ πέρα έκανε 50 ευρώ νομίζω. 50 ευρώ κάτι τέτοιο, τώρα δεν θυμάμαι. Υπάρχει και σε Type-C αλλά και σε Thunderbolt για όποιος έχει παλιότερο iPhone. Και σήμερα
Μόλις τώρα, τελείωσα τις παραγγελίες που έκανα για να μπορώ να έχω ήχο και στο iPhone αλλά και στην GoPro. Αυτή η GoPro που έχω είναι η GoPro Hero 5, έτσι. Δεν ψήνομαι να πάρω κάποιο καινούριο action κάμερα, αυτή είναι μια χαρά ό,τι πρέπει. Και πήρα τις Wireless Go 2 της Rode Wireless Go 2. Πήρα το μονό μικρόφωνο, δεν πήρα το bundle με τα δύο μικρόφωνα γιατί ήθελα λίγο με budget. Δηλαδή έτσι κι αλλιώς ένα άτομο είμαι, δεν κάνω vlog με κάποιον άλλον, προς το παρόν είμαι μόνος μου. Αν θέλω να προσθέσω και δεύτερο μικρόφωνο, εννοείται μπορείς να αγοράσεις ένα δεύτερο μικρόφωνο, γιατί το receiver της Rode δέχεται δύο μικρόφωνα. Παρήγγειλα selfie stick, το οποίο είναι συγκεκριμένο και κουμπώνει πάνω στη Vestrom για να το έχω μπροστά μου, έτσι. Θέλω να το έχω μπροστά μου και η κάμερα με wide view, wide angle, να κοιτάει εμένα. Πήρα και τον adapter για την GoPro για να μπορεί να συνδεθεί με τη Rode. Είναι ένας adapter, γιατί όποιος δεν ξέρει, μετά το GoPro 8, από το 8 και κάτω, δεν έχουν υποδοχή για μικρόφωνο, έτσι, είναι μόνο USB-C για φόρτιση. Από το 8 και πάνω ή το 9 και πάνω, δεν θυμάμαι, δεν χρειάζεστε αυτό το adapter. Παίρνετε κατευθείαν το μικρόφωνο της αρέσκειας σας και μετά το συνδέετε κατευθείαν στην GoPro. Εμένα όμως, επειδή είναι παλιό, έπρεπε να πάρω εξτρά και το adapter αυτό. Και πήρα, έτσι, όπως είναι η GoPro εδώ πάνω, εδώ στο κούμπομα επάνω, πήρα ένα μαραφέτη το οποίο κουμπώνει πάνω στο κούμπομα που κλειδώνει την GoPro στη βάση της, πώς να το εξηγήσω. Και είναι ένα κούμπομα, έτσι, σαν μια θήκη για να κουμπώσει μέσα ο αντάπτορας. Ναι, καταλαβαίνετε, τώρα είναι πάρα πολλά. Και αυτό το κούμπομα, τέλος πάντων, από πάνω, από την πάνω μεριά του κουμπώματος, κουμπώνει μετά το receiver της Rode. Το receiver, όχι το μικρόφωνο. Έτσι φορά το μικρόφωνο εδώ, έτσι, αν κρατάω το GoPro εδώ, είναι όλα σε ένα πακέτο, ξέρω εγώ. Δεν γκρέμονται καλώδια, μάλλον κρέμονται καλώδια, αλλά δεν γκρέμονται τίποτα από όλα αυτά. Δεν κρέμονται οι συσκευές. Τα καλώδια ψιλοκρέμονται, ναι, αλλά τα υπόλοιπα είναι. Οπότε, άμα είναι να σας πω μια τιμή, θα σας πω τώρα. Μόνο το Rode Wireless Go έκανε 209 ευρώ. Μείον 209 ευρώ στο τραπεζικό λογαριασμό. Το adapter 65 ευρώ. Μείον 65 ευρώ. Πώς λέγεται, αυτή τη θήκη, το μαραφέτη που σας λέω, αυτό έκανε 10 ευρώ. Μείον 10 ευρώ. Στην τσέπη μου. Και τι άλλο πήρα? Και το selfie stick. Το selfie stick έκανε 38 ευρώ. Μείον και 38 ευρώ. Money, 300 ευρώ έφυγαν έτσι. 300 ευρώ φίλο και φτερό στον αέρα, έτσι. Έδωσα 300 ευρώ σήμερα μόνο και μόνο για να κάνω βίντεο μια φορά την εβδομάδα. Καλά, εντάξει, παιδιά, είναι μια επένδυση. Είναι μια επένδυση. Ναι, φύγανε λεφτά τώρα, το καταλαβαίνω. 300 ευρώ είναι πολλά για κάποιους. Για μένα τουλάχιστον είναι πάρα πολλά. Αλλά είναι μια επένδυση, παιδιά. Έχω εναλλακτικές. Έχω αυτό εδώ της Boya, το μικρόφωνο, σε περίπτωση τελειώσει η μπαταρία της Rode. Έχω και τη Rode, το οποίο θα είναι και το κλισέ γενικό μου μικρόφωνο για να χρησιμοποιώ και στο κινητό αλλά και στην GoPro. Οπότε μπορώ να χρησιμοποιήσω και τις δύο συσκευές πλέον, παρά μόνο να χρησιμοποιήσω μόνο τη μία. Γιατί συνήθως την GoPro την έχω μόνο για B-rolls, δηλαδή μόνο χωρίς ήχο, απλά να βγάζω τοπία και τέτοια φάση. Τέλος πάντων, αυτό ήθελα να πω. Λοιπόν. Ακούστε με. Μόλις γύρισα από τη δουλειά, γι' αυτό φοράω ακόμα και τα ρούχα της δουλειάς. Ναι, δεν είναι αυτό το πρόβλημα. Το θέμα είναι ότι ήρθε το πρώτο. Μόνο στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω αυτό, γιατί τα υπόλοιπα ακόμα τα περιμένω. Οπότε, παιδιά, Wireless Go 2, ασύρματο μικρόφωνο της Rode. Ωραία, ήμουνα μεταξύ αυτό ή το DJI. Ξέρετε, όποιος ξέρει, το DJI έρχεται κατευθείαν με δύο συσκευές. Αυτό μπορείς να το αγοράσεις είτε με το receiver και το transmitter ή και το bundle, το οποίο έρχονται και τα δύο μαζί. Εγώ απλά πήρα μόνο το ένα, δεν με χρησιμεύε να έχω δύο και να σπαταλήσω κατευθείαν όλα τα λεφτά μου να πάω να το πάρω. Οπότε απλά τώρα το σκίζω όπως να είναι. Και θα σας δείξω, παιδιά, είμαι πάρα πολύ χαρούμενος, η αλήθεια είναι, γιατί δεν είχα ποτέ μου τόσο επαγγελματικό εξοπλισμό. Και τώρα ξεκινάω πάλι, έτσι. Τώρα ξεκινάω πάλι. Λοιπόν, μέσα στο κουτί είναι κάπως έτσι. Ήδη έβγαλα το τσαντάκι του. Εδώ είναι το τσαντάκι μεταφοράς. Αυτό θα χρησιμοποιηθεί πάρα πολύ. Έρχεται και με αυτό το κουτάκι, το οποίο μέσα έχει δύο USB-A σε USB-C για να φορτίζουν
τις δύο συσκευές και το TRS καλώδιο. Το TRS καλώδιο, παιδιά, είναι για να συνδεθεί αυτό που σας έλεγα με την GoPro. Για να συνδεθεί από το μικρόφωνο στον adapter του GoPro για να μπορώ να ηχογραφώ τον ήχο που θέλω να πω, την ομιλία μου τέλος πάντων. Το μόνο πρόβλημα εδώ, έτσι, είναι ότι δεν έχω να το συνδέσω στο κινητό. Πρέπει να αγοράσω καινούριο, άλλο καλώδιο. Έτσι έρχεται λοιπόν το τέτοιο. Έρχεται και με το χνουδάκι. Πολύ, αυτό θα μου χρησιμεύσει πολύ, ειδικά στα motovlog. Έτσι, γιατί κυριολεκτικά τώρα αυτό θα έχω μέσα στο κράνος και δεν θα κάτσω τώρα να ασχοληθώ όπως το κάνουν όλοι. Έχουν το adapter εδώ, ένα powerbank εδώ στο κράνος και δεν θα το κάνω έτσι. Αλλά έχει και το τέτοιο για να απορροφάει την υγρασία. Αλλά παιδιά, επιτέλους, Rode μικρόφωνο. Αυτά, παιδιά, είναι ό,τι πιο επαγγελματικά έχω πάρει τώρα αυτή τη στιγμή. Αυτό εδώ είναι το receiver, το βλέπετε. Και αυτό εδώ είναι το transmitter, είναι αυτό, το μικρόφωνο. Και για να μπει το μικρόφωνάκι τώρα μέσα, απλά το βάζεις και το γυρνάς. Δεν κατάλαβα, το βάζεις, έτσι δεν λέει, το βάζεις και το γυρνάς. Έλα καλέ μου, μην το σπάσουμε και το μικρόφωνο καινούριο που είναι. Κρίμα δεν είναι. Λοιπόν, μπαίνει, λέει, έλα. Θα το χαλάσω πραγματικά, θα το χαλάσω, δεν υπάρχει αυτό που κάνω τώρα. Λοιπόν, είπαμε, μπαίνει μέσα και μετά τι κάνει? Έλα και στρίβει. Έλα, το έβαλα. Πολύ ωραίο και το χνουδάκι, πολύ ωραίο και να το βάλουμε, να το κουμπώσουμε λίγο γρήγορα. Μπαμ μπαμ. Πες ότι έχω εδώ το τέτοιο και αυτό συνδέεται κατευθείαν. Όπως βλέπετε έχει USB. Το USB αυτό, αν είχα τώρα το καλώδιο, νομίζω έχω καλώδιο ρε παιδιά, το καλώδιο του iPhone. Γιατί είναι USB-C σε USB-C. Μπορεί να δουλεύει, δεν χρειάζομαι καλώδιο. Αυτό μπορεί να κάνει δουλειά, το καλώδιο του iPhone. Και εννοείται έχει και το jack 3,5mm jack, το οποίο αυτό είναι που συνδέει στο GoPro. Οπότε, ναι, παιδιά, είμαι πάρα πολύ χαρούμενος. Και αυτό είναι το GoPro λέω. Και αυτό είναι το Rode Wireless, το Go το 2, έτσι, με την οθονίτσα και τα σχετικά. Βγάζουμε και τη ζελατίνα. Έχουμε και το άλλο. Αυτό ήθελα να σας δείξω, παιδιά. Λοιπόν, πάω να το φορτίσω και πάω να το δοκιμάσω, να δω πώς δουλεύουν. Λοιπόν. Το βάλα πολύ προσωρινά τώρα, μην το βλέπετε έτσι. Κάτσε να ανοίξουμε φώτα, μην το βλέπετε έτσι. Το έχω συνδέσει κυριολεκτικά. Αυτό είναι το καλώδιο φόρτισης για τα AirPods. Δεν τα έχω χρησιμοποιήσει γιατί έχω εδώ το τριπλό φορτιστή, το wireless, να σας δείξω. Βλέπετε, είναι τριπλός φορτιστής για ασύρματος, ξέρω εγώ. Έχει το κινητό, το ρολόι και τα ακουστικά. Και κάπως έτσι φαίνεται όταν είναι, δείχνει και καλά την μπαταρία και τα σχετικά. Τώρα, πώς μπορώ να το ρυθμίσω? Από εδώ. Έχει εδώ το silence, το mute. Και εδώ νομίζω είναι στέρεο, κάτι, δεν ξέρω, δεν έχω διαβάσει τις οδηγίες. Εντάξει, είναι μακρύ το καλώδιο, ναι, αλλά δεν νομίζω να χρειαστεί να πάρω καινούριο καλώδιο, ρε παιδιά. Νομίζω είμαστε πολύ κομπλέ. Πώς ακούγομαι, παιδιά, τώρα δεν το πιστεύω. Πολύ ωραία, παιδιά, και θα χωρέσουν όλα σε αυτό εδώ. Θα φέρω και τα TRS και όλα μου τα καλώδια. Και επίσης ξέχασα να σας δείξω ότι έρχεται και με ένα δεύτερο τέτοιο. Να, βλέπετε, έχω δύο. Έρχεται με ένα δεύτερο σε περίπτωση που θέλω να πάρω το δεύτερο μικρόφωνο. Το χτύπησα. Και για να μπορώ να κάνω, ξέρω εγώ, κάποιο vlog, κάποιο podcast, κάποιο οτιδήποτε. Αλλά αυτό το μικρόφωνο, παιδιά, είναι απίστευτο. Έχω μικρόφωνο, επιτέλους. Είχα τον Μπόγια που σας είπα, δεν κάνει δουλειά. Αυτό όμως είναι. Λοιπόν, αυτό ήθελα να σας δείξω. Πάμε και στις επόμενες αγορές. Επόμενες αγορές τώρα στο επόμενο βίντεο. Κάτσε, θα σας δείξω. Δεν ξέρω. Τώρα είμαι ενθουσιασμένος. Αφήστε με. Και από τον ενθουσιασμό μου εννοείται, εδώ θα τελειώσω και το βίντεο. Εννοείται, εδώ θα τελειώσω το βίντεο γιατί εντάξει, άργησα τώρα. Έχει περάσει ολόκληρη εβδομάδα που κάνω αυτό το vlog. Έτσι, τι είναι τώρα, 15 λεπτά vlog. Τέλος πάντων, ήρθαν και τα υπόλοιπα πράγματα. Αλλά θα σας θα σας τα δείξω την επόμενη φορά. Γιατί περιμένω ακόμα ένα. Τον adapter του GoPro. Ναι, αυτό στο επόμενο βίντεο, όπως είπα και στο προηγούμενο κλιπ. Λοιπόν, όσο για τώρα, παιδιά, είναι Σάββατο, 7 η ώρα το απόγευμα. Δεν ξέρω αν θέλω να βγω, αν θέλω να αράξω. Δεν έχω ιδέα. Μόλις έφαγα, παρήγγειλα εννοείται μπέργκερ. Δεν ξέρω αν θέλω να ξεκουραστώ, να κοιμηθώ από τώρα, ξέρω εγώ. Γιατί αύριο, λοιπόν, Κυριακή που έχω ρεπό, πώς λέγεται, έχω κανονίσει ένα πανέμορφο ταξιδάκι. Και γι' αυτό το λόγο πήρα και τα selfie stick. Και αυτό θα σας εξηγήσω και τι είναι όλο αυτό, τέλος πάντων. Και γι' αυτό το λόγο
Θέλω να κοιμηθώ από νωρίς σήμερα γιατί αύριο έχω να ξυπνήσω. Έτσι, καινούριο vlog. Για καινούριο vlog. Δηλαδή, αύριο ξεκινάει καινούριο vlog. Ταξιδιωτικό vlog. Γιατί σας είπα, κάθε Κυριακή πάω κάπου. Που σημαίνει ότι θα έχετε ένα ταξιδιωτικό vlog μέσα στην εβδομάδα. Αλλά και ένα vlog. Ξέρω εγώ, video by me, έτσι, ένα τυχαίο vlog το οποίο δείχνω διαφορετικά πράγματα. Και γι' αυτόν τον λόγο δεν ξέρω, είμαι σε δίλημμα, δηλαδή να βγω, να μην βγω, να μην ξέρω εγώ, έχω ρεπό ρε παιδιά, δηλαδή είναι το τρίμερο τώρα αυτή τη στιγμή, καθαρά Δευτέρα, την επόμενη εβδομάδα είναι 25η Μαρτίου, πάλι άλλο ένα τριμεράκι, πολλά τρίμερα πέφτουν αυτό το μήνα, αλλά όλα good, όλα good. Λοιπόν, εγώ και το μπουκαλάκι νερό μου σας αποχαιρετώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είδατε άλλο ένα βιντεάκι μου παιδιά, το δεύτερο της χρονιάς. Έτσι, γιατί κυριολεκτικά τώρα ξεκίνησα το YouTube. Οπότε, like, subscribe, πάτε και το καμπανάκι, Instagram και όλες τις ιστορίες, ακόμα και το βίντεο κλιπ του Μαχαλά, παιδιά, ακόμα το έχω κάτω στην περιγραφή. Όποιος δεν έχει δει το τραγούδι με τον Γιάννη Λιάγκουρη, ακόμα το λέω, θα το έχω κάτω στο link, παιδιά, στην περιγραφή. Το link θα είναι κάτω στην περιγραφή, τέλος πάντων. Εάν θέλετε να δείτε κάτι οτιδήποτε άλλο, έτσι, αφήστε μου κάποιο σχόλιο, να μου πείτε αν σας άρεσε το βίντεο, τι άλλο θέλετε να δείτε και τα σχετικά. Ξέρετε εσείς. Αυτά, δεν έχω κάτι άλλο να πω, παιδιά. Είμαι ο Ρίτσι και μέχρι το επόμενο βίντεο είστε επανειδήν. Bye bye!